Γεια από μένα. Πρόσφατα πήρα αυτή εδώ πέρα τη θήκη από το Amazon. Ονομάζεται TomTok 360. Ήθελα κάτι για το MacBook Pro το 16, κάτι ελαφρύ που να προστατεύει αλλά να μην είναι και ογκώδες, και είπα να τη δοκιμάσουμε μαζί. Η TomTok είναι γνωστή για τις θήκες της και αυτό που ξεχωρίζει εδώ πέρα στην 360 είναι το μαξιλαράκι που έχει γύρω-γύρω σε όλες τις πλευρές. Ειδικά στις γωνίες, εκεί που συνήθως χτυπάει το λάπτοπ όταν πέφτει. Μέσα είναι επενδυμένη με ένα πολύ μαλακό ύφασμα. Πραγματικά δεν θα θέλεις να βγάλεις το λάπτοπ εδώ μέσα. Εφαρμόζει άνετα και τέλεια, χωρίς να κουνιέται και χωρίς όμως να πιέζεται κιόλας το λάπτοπ. Στο μπροστά μέρος έχει δύο θήκες, στους οποίους μπορούν να μπουν φορτιστές, κάρτες SSD, καλώδια, το ποντίκι, έχει θήκη για στυλό. Το ωραίο σε αυτές εδώ πέρα τις θήκες είναι ότι δεν φουσκώνει πάρα πολύ και έτσι μπορώ άνετα αυτή εδώ πέρα τη θήκη να την τοποθετήσω είτε στη βαλίτσα είτε μέσα σε μια άλλη τσάντα. Επίσης εδώ από πίσω έχει άλλη μια θήκη όπου μπορείς να βάλεις κάποιες σημειώσεις ή το τάμπλετ σου και με βολεύει πάρα πολύ. Γενικά μου αρέσει έτσι να είναι οργανωμένα όλα τα πράγματα μέσα σε αυτή τη θήκη και να τη βάζω στη βαλίτσα, ειδικά όταν πάω σε ταξίδι που δεν θέλω να κουβαλάω πολλά πράγματα μαζί μου μέσα στο αεροπλάνο. Τη βάζω στη βαλίτσα και ξέρω ότι είναι προστατευμένο το λάπτοπ και έχει και όλα ό,τι χρειάζεται μαζί. Η αίσθηση είναι ποιοτική, πάρα πολύ ποιοτική, αλλά ταυτόχρονα δεν προσθέτει πολύ βάρος. Χρησιμοποιώ έτσι όταν πάω για δουλειά, είτε τη ρίχνω μέσα στη βαλίτσα και ξέρω ότι είναι πλήρως προστατευμένο το λάπτοπ από οτιδήποτε, από πίεση είτε από χτύπημα, και έχει ταυτόχρονα μια αίσθηση πολύ ποιοτική και ελαφριά. Αυτό βολεύει δηλαδή πάρα πολύ σε ταξίδια, αλλά και στη δουλειά όταν θέλω να κρατάω μόνο το λάπτοπ και δεν θέλω να κρατάω τίποτα παραπάνω. Και κάτι μικρό αλλά πολύ σημαντικό, χρησιμοποιούν YKK firmware, το οποίο βοηθάει για να ανοίγουν και να κλείνουν πολύ άνετα και είναι κάτι το οποίο το εκτιμώ. Οπότε, αν ψάχνετε μια θήκη η οποία προστατεύει πραγματικά το λάπτοπ σας χωρίς να είναι βαριά και τεράστια, θεωρώ ότι η TomTok 360 είναι από τις πιο ισορροπημένες λύσεις εκεί έξω. Να κάνουμε και μια δοκιμή. Να εδώ. Βλέπετε τι ωραία που χωράει εδώ πέρα μέσα το λάπτοπ. Κλείνει. Πολύ ωραία. Άνετα. Όλα τα καλώδια. Όπως είπα, δεν προσθέτει όγκο, δεν μεγαλώνει πάρα πολύ και είναι μια πάρα πολύ ωραία λύση και για τη δουλειά, απλά να κρατάς το λάπτοπ εδώ πέρα στο χέρι, αλλά και για ταξίδια να το βάζεις σε μια βαλίτσα. Αυτό λοιπόν από εμένα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι θήκες χρησιμοποιείτε εσείς για να προστατεύσετε το λάπτοπ σας και αν χρησιμοποιείτε κάποια προϊόντα της TomTok.